Λοιπόν, χαιρετώ όλους τους φίλους μας, όλο το παρεάκι. Αυτό το βίντεο θα το ονομάσω το βίντεο της ντροπής. Γιατί είμαστε σαρακοστοί, έτσι, και έχουν πλακωθεί στα κοψίδια, στα παΐδια και στα λοιπά κρεατικά. Πρώτη και τελευταία φορά θα είναι. Πρώτη και τελευταία φορά, έτσι. Χωρίς φόβο και χωρίς πάθος. Χωρίς φόβο και χωρίς πάθος. Για να δω, κάτσε να κάνω ένα κοντινό. Σαν δεν τρεπόμαστε. Σαν δεν τρεπόμαστε. Δηλαδή Λοιπόν. τι θα μπορούσαμε να ψήσουμε? Τίποτε. Μπακαλιάρος κροδαλιά θα μπορούσαμε να φάμε. Φάγαμε πες εχθές. Λοιπόν, είναι ντροπή αυτό μέσω κρίσης. Έτσι. Δηλαδή διαδραματίζονται τέτοια σκηνικά. Δεν τρεπόμαστε λίγο. Εσύ δεν τρέπεσαι, Μαρίνα? Εγώ τρέπομαι πολύ, ναι. Τρέπεσαι? Για να δω πώς τρέπεσαι. Κοίτα, Ρίξε ένα σουβλάκι να δω τρέπεσαι. εγώ να σου πω τώρα, δεν θέλω να δικαιολογηθώ, αλλά πέρσι και πρόπερσι λίστεψα 40 μέρες. Α, απ' όλα. Επειδή νύστεψες πέρυσι, έπρεπε να νύστεψεις και φέτος. Φέτος θα το κάνω την τελευταία εβδομάδα. Φέτος δουλεύω σε αυτή την πολύ δύσκολη δουλειά, ξέρεις, που σοφάω. Και θέλει, γι' αυτό θέλει ρε παιδί μου να είναι δυνατή. Κατάλαβες? Βασικά, εγώ πιστεύω ότι δεν νηστεύεις γιατί δεν σε αφήνει ο Κώστας να νηστέψεις. Α, δεν έχω τέτοια θέματα, δεν είναι έχει. πολύ large. Α, είναι large, δεν έχει. Είναι open mind. Open Σούλα, εσύ τι mind. λες Εσύ τι λες, τα σούλα? για το θέμα? Εσύ νηστεύεις? Τη νύχτα. Α, όταν κοιμάσαι νηστεύεις. Μπράβο, ρε. Έλσα, όλα εντάξει? Όλα κομπλέ. Έτσι. Εσύ νηστεύεις? Κομπλετούρα. Εσύ αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Κομπλετούρα. Κρατάει 40 λίγο παραπάνω, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. 40 σημαίνει 40. Το πάει, ξεπεράσαμε. Πάμε στο 100 τώρα. Τώρα θέλω και το δόντιο να καθαρίσω, θα φαίνομαι εκεί πέρα. Σαν δεν τρέπεσαι. Τώρα το γράψει η κάμερα. Δεν πειράζει. Πάρε ένα τέτοιο, πάρε ένα... Για να το τυφέτα. Να κάνεις έτσι. Έχουμε ντοκουμέντα μετά, δεν μπορείς να Έχουμε Δεν ντοκουμέντα. με πειράζει να καθόλου. διαψεύσεις τίποτα. Έχω Εγώ μάθει πάντως- να διακομωδώ τον εαυτό μου. Εγώ πάντως βλέπετε ότι είμαι στη 40 και τρώω ριζάκι. Αλλά Βεβαίως ξέρεις, Μαζί. αν δάσκαλος μου γίνει ο Λευτέρης, θα μάθω να το γλεντάω πολύ. Εσύ να συμφέρει. Εννοούσα γιατί διακομωδεί τα πάντα και είναι ωραίο αυτό. Έτσι. Μιλάς συγκεκριμένα. Ναι, αυτό εννοούσα. Σου λες τι κατάλαβες κάτι άλλο? Πάλι τίποτα. εσύ τίποτα. Δεν νιώθει, δεν ακούει, Το δεν μυαλό να μιλάει. είναι εδώ. Άστο το μυαλό έξω. Τα σούλα τι να λέμε τώρα, από εβδομάδα θα είσαι καφέδες με τον Κώστα. Ναι, ναι, και εγώ θα πηγαίνω με τον Κώστα για καφέ. Νοείται. Εμείς θα λείπουμε. Με έκανε 2 φορές πρόταση, δεν Δεν πήγα, θα μας δεν θα παίρνει. πάω. Εσείς πού δουλεύετε? Εγώ πάω και ακάλεστος. Έτσι. Γι' αυτό σου είπα εγώ θα δάσκαλε. Ναι, εδώ. Όχι, νομίζετε μιλιά. Λοιπόν, να μην το κάνουμε πολύ μεγάλο το βίντεο, για να ανεβαίνει γρήγορα. Καλή σαρακοστή λοιπόν σε όλους τους φίλους μας. Υγεία. Υγεία. Υγεία και καλό Πάσχα να έχουμε.